Είπαμε λοιπόν για τις οργανώσεις κεντροελληνικές, όπως παραδείγματος χάρη το Ιδιοθέατρο, το Πάνθεον, το ΙΕΣΕ, την Ελληνική Λέσχη, Ελληνική Εστία, η Αρχαία Ελληνική Λατρεία και το Περιστήλιο. Αν ερευνήσουμε ποιοι είναι οι ιδρυτές αυτών και άλλων πολλών, δυστυχώς θα διαπιστώσουμε ότι όλοι είναι μασόνοι. Και θα ρωτήσαμε γιατί. Τι? Έχω μείνει άνατη. Τι? Γιατί δεν ξέρω ποιο να πιστέψω. Μα ακριβώς εκεί είναι όλοι μας εμείς, οι οποίοι τα τελευταία χρόνια παριστάνομαι τους σταγούς και τους συγγραφείς, είμαστε κοινοί απατεώνες, μη εξαιρουμένοι του ομιλούντος. Έτσι, και άλλοι είναι συνειδητοί πράκτορες. Τι δεν θα σας πω για τον Δαυλό, για τον Δαυλό, τον οποίο πράγματι είχε σημαντικά άρθρα. Ποιος ήταν ο σκοπός? Να κελιδώσει την ελληνορθοδοξία. Κεραμιδάς όλοι αυτοί. Ο Κεραμιδάς, άμα θα σας πω, δεν θέλω θάνατος χωρίς ανθρώπου. Ο Κεραμιδάς ήταν ενσυνείδητο πρακτοράκι, έδωσε μπακάκο από πάνω στο τέταρτο όροφο. Όχι, μακάρι είστε μόνοι. Εγώ που είμαι στο κύκλωμα είμαι ακόμα περισσότερο πιο ηλίθιος. Έτσι. Ή να σας πω για... Είναι μέγας μασόνος. Και στο τελευταίο του βιβλίο το λέει. Το γνώρισα. Καλά, εντάξει, έτσι, κατά τα άλλα είναι αξιοπρεπέστατος, κύριος, έτσι. Αλλά αν θα δείτε το τελευταίο του βιβλίο και αν θα δείτε ότι μιλάει με τον υπολογιστή, με τους θεούς και τις οντότητες. Ναι, αυτό λέω και είναι. Είναι δυστυχώς μια μικροαπάτη. Πήρε ορισμένα στοιχεία από δοκιμές που έκανε το ΝΑΤΟ. Λοιπόν, έτσι, τα οποία τα στοιχεία αυτά περάσανε τυχαία ή σκοπίμως